Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο και ελαφρύ cheesecake με σάλτσα από βατόμουρα, blueberries. Αφού λοιπόν σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια για τα πολύτιμα σχόλια που μας αφήνετε, θα σας καλέσω να απολαύσουμε μαζί ένα κομμάτι cheesecake μαζί με ένα εσπρεσάκι, παρακολουθώντας τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 320 γραμμάρια μπισκότα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μπισκότα πολυδημητριακών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε τύπο μπισκότου επιθυμείτε. Θα βάλουμε λοιπόν τα μπισκότα μας μέσα σε ένα blender. Δεν χρειάζεται να είναι όλα μαζί, αν έχετε μικρό μπλεντεράκι, σε δόσεις. Και θα λέσουμε τα μπισκότα μας να γίνουν πούδρα. Και θα βιάσουμε τα μπισκότα μας μέσα σε ένα σκεύος. Τα μπισκότα μας είναι έτοιμα. Σε ένα περίμαχο σκεύος θα βάλουμε 160 γραμμάρια βούτυρο και θα το βάλουμε στα μικροκύματα να λιώσει. Το βούτυρο είναι έτοιμο λιωμένο και θα το ρίξουμε πάνω από το τριμμένο μπισκότο. Και με ένα κουτάλι, μια σπάτουλα, ό,τι σας βολεύει, θα ανακατέψετε πολύ καλά ώστε να βραχεί όλη η ποσότητα του μπισκότου από το βούτυρο. Η τελική κατάσταση θα πρέπει να είναι ένα μείγμα που να θυμίζει βρεγμένη άμμο. Και τώρα θα πάρουμε ένα τσέρκι 24 εκατοστών και θα αδειάσουμε μέσα το μείγμα του μπισκότου. Και με τη βοήθεια μιας ειδικής σπάτουλας ή πολύ απλά με ένα κουτάλι θα απλώσουμε το μείγμα του μπισκότου σε όλη την επιφάνεια, αλλά δεν θέλω απλά να το απλώσουμε, θέλω να το πιέσουμε με αρκετή δύναμη. Η βάση του cheesecake είναι έτοιμη. Θα την αφήσουμε στην άκρη και θα ασχοληθούμε τώρα με την παρασκευή της κρέμας. Για την κρέμα θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια τυρί κρέμα. Μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε είδος τυριού επιθυμείτε. Θεωρώ όμως ότι σε όλες τις συνταγές ζαχαροπλαστικής ταιριάζει το μασκαρπόνε. Έτσι λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε 500 γραμμάρια τυρί μασκαρπόνε, το οποίο θα αδειάσουμε σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε 2 βανιλίνες, το ξύσμα από ένα μέτριο λεμόνι ή ένα μικρό lime, το οποίο φυσικά έχουμε πλύνει πολύ καλά και έχουμε στεγνώσει εξωτερικά. Εγώ θα προσθέσω lime. Προσθέτουμε λοιπόν το lime, 90 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και επειδή αν ανακατέψω τώρα με το μιξεράκι χειρός θα σηκωθεί ένα σύννεφο άχνης, θα ανακατέψω πρώτα λίγο με μια σπάτουλα ώστε να απορροφηθεί η ζάχαρη άχνη. Η ζάχαρη άχνη έχει απορροφηθεί. Θα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα την crème fraîche που ετοιμάσαμε, η οποία έχει δέσει όπως βλέπετε. Το λεμόνι, να ξέρετε, έχει αυτή την ιδιότητα, λίγες σταγόνες λεμονιού σε κρέμα γάλακτος και αμέσως την δένει. Και θα χτυπήσουμε το μείγμα με ένα σύρμα χειρός, ενσωματώνοντας σταδιακά 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά. Η κρέμα μας είναι έτοιμη. Εδώ βλέπετε τη σύσταση που πρέπει να έχει. Πρέπει να είναι σφιχτή.
Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να απλώσουμε την κρέμα πάνω από το μπισκότο. Για τον λόγο αυτό θα χρησιμοποιήσουμε είτε μια ειδική σπάτουλα, είτε μια γενική σπάτουλα, μια μαρίζ ή απλά ένα κουτάλι. Δεν χρειάζεται να πετάμε χρήματα για σκεύη που βλέπουμε στο ίντερνετ και που πιθανά να χρειαστούμε μία-δύο φορές το χρόνο. Και που μπορούμε κάλλιστα να κάνουμε ακριβώς την ίδια δουλειά με ένα απλό κουτάλι. Και η πρώτη φάση του γλυκού μας είναι ήδη έτοιμη. Αυτό που μένει είναι να ετοιμάσουμε την σάλτσα με τα blueberries. Έχουμε εδώ 500 γραμμάρια blueberries, τα οποία έχουμε καθαρίσει και έχουμε πλύνει. Και θα τα βάλουμε μέσα σε ένα κατσαρολάκι. Θα προσθέσουμε μια βανιλίνη, περίπου 50 με 60 γραμμάρια νερό. Τοποθετούμε πάνω στην εστία, όπου και θα φέρουμε σε βρασμό και θα διατηρήσουμε το βρασμό για περίπου 3 με 4 λεπτά. Τα blueberries είναι έτοιμα, τα έχουμε βράσει για 3 λεπτά, οπότε σβήνουμε την εστία και αποσύρουμε από τη φωτιά. Τοποθετούμε ένα αντικολλητικό τηγάνι πάνω στην εστία και 120 γραμμάρια ζάχαρη, τα οποία θα προσθέσουμε τμηματικά, ανακατεύοντας με ένα κουτάλι, με μια σπάτουλα, με ό,τι θέλετε, μέχρι η ζάχαρη να λιώσει και να γίνει μια ξανθιά καραμέλα. Όπως βλέπετε, η ζάχαρη έχει αρχίσει να λιώνει. Θα προσθέσουμε σιγά σιγά και την υπόλοιπη. Αφού ολοκληρώσουμε τη συνταγή, αν σας έχουν μείνει υπολείμματα καραμέλας κολλημένα στο τηγάνι, μην προσπαθήσετε να τα τρίψετε με σύρματάκι κουζίνας. Πολύ απλά θα βάλετε στο τηγάνι λίγο νερό, θα το βάλετε πάνω στην εστία να έρθει σε βρασμό και η καραμέλα θα λιώσει μέσα στο νερό. Οπότε θα περάσετε απλά το τηγάνι με ένα σφουγγάρι και θα καθαρίσει. Στο σημείο αυτό χαμηλώνουμε τη φωτιά, δεν θέλουμε να μας καεί η καραμέλα, και θα προσθέσουμε τα blueberries σιγά σιγά, ξεκινώντας από τον χυμό. Αυτό το κάνουμε για να ενσωματωθεί η καραμέλα και να μην χρειαστεί να ανακατέψουμε μετά πολύ σκληρά και λιώσουμε τα blueberries. Προσθέτουμε λοιπόν τώρα και τα blueberries. Έχουμε ήδη σβήσει την εστία και θα ανακατέψουμε, γιατί θα σχηματιστεί καραμέλα, βλέπετε. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Θα ανακατέψουμε να λιώσει η καραμέλα μέσα στον χυμό από τα blueberries. Στο σημείο αυτό χρειάζεται λίγη υπομονή ώστε να διαλυθεί η καραμέλα που έχει επικαθίσει πάνω στο κουτάλι. Θα αφήσουμε το μείγμα να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα το απλώσουμε στην επιφάνεια του cheesecake. Εδώ μεγάλη προσοχή. Αν προσπαθήσετε να απλώσετε τα blueberries στην επιφάνεια του cheesecake σε αυτή τη θερμοκρασία, η σάλτσα του μύρτιλου θα ανακατευτεί με την κρέμα και θα σας έρθει η κρέμα στην επιφάνεια και δεν θα φαίνεται καθόλου ωραίο. Αφήνουμε λοιπόν να πέσει η θερμοκρασία και στη συνέχεια θα απλώσουμε την σάλτσα μύρτιλου πάνω στο cheesecake μας. Η θερμοκρασία του μύρτιλου έχει πέσει, οπότε μπορούμε πλέον να απλώσουμε το μύρτιλο πάνω από το cheesecake μας. Και απλώνουμε σε όλη την επιφάνεια.
απαλά, δεν θέλουμε να ανακατευτεί η σως με την κρέμα, ούτε θέλουμε να λιώσουμε το φρούτο. Και το γλυκάκι μας είναι έτοιμο. Θα τοποθετήσουμε το cheesecake στο ψυγείο για τουλάχιστον 2 με 3 ώρες και στη συνέχεια θα σερβίρουμε. Το cheesecake είναι έτοιμο. Με ένα μαχαιράκι θα βοηθήσουμε να ξεκολλήσει το τσέρκι και πλέον μπορούμε να αφαιρέσουμε το τσέρκι. Αυτό είναι το γλυκάκι μας. Και πλέον μπορούμε να σερβίρουμε. Θα κόψουμε λοιπόν εδώ ένα ωραίο κομμάτι. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το γλυκό μας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.